Καλησπέρα σας παιδιά, αγόρια και κορίτσια. Είμαι ο Στράτος Παποράκης. Έχω την εταιρεία 30 χρόνια εδώ στη Λάρισα. Λοιπόν, πρώην Ευρωμετάλ. Σήμερα είναι Strong House, την έχει πάρει ο γιος μου. Ασχολούμαι 25 χρόνια με προκατασκευασμένα σπίτια. Το υλικό αυτό εδώ πέρα που έχω κατασκευάσει είναι το μοναδικό στον κόσμο. Τι κάνεις, είναι πολυεστερίνη, διογκωμένη, με ίνες, οπλισμού, ρητίνες κλήρυνσης και τσιμέντο. Υλικά που είναι δοκιμασμένα στην οικοδομία εδώ και 100 για πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, θέλω να σας αποδείξω ότι αυτό το πράγμα που έχω ανακαλύψει και κατασκευάσει δεν παθαίνει τίποτα, όχι μόνο με το χρόνο, αλλά ούτε από καιρικά φαινόμενα. Πρώτον, δεν παίρνει φωτιά. Πολύ βασικό. Δεύτερον, έχει τεράστια αντισυσμικότητα. Τεράστια. Λόγω που έχει την πολυεστερίνη μέσα, δουλεύει σαν αμορτισέρ. Όλη η τοιχοποιία, όλο το σπίτι. Λοιπόν, έχει τεράστια θερμομόνωση και ηχομόνωση. Λοιπόν, και επειδή δεν θέλω να λέω λόγια, δείτε το στην πράξη. Λοιπόν, θα κάνω ένα τεστ τώρα αντοχής. Κοιτάξτε. Πήγαινε λίγο παραπίσω κάτω μου. Και φέρτε μου ένα οποιοδήποτε οικοδομικό υλικό με τις ίδιες συνθήκες, αν μπορεί να αντέξει. Δεν έπαθα τίποτα. Και είναι ελαφριά. Πάμε, ακολουθήστε. Τι άλλο θα το κάνεις? Πρώτον, είναι ελαφρύ πολύ. Ακόμα και να το πάρει ο χήμαρος και το ποτάμι και βρεθεί στη θάλασσα, θα επιπλέει. Το πολύ να το βρείτε στη Θεσσαλονίκη, στο Λευκό Πύργο, άμα φύγει από εδώ. Λοιπόν, ελάτε. Εδώ έχουμε τελειώσει ένα προκάτ σπιτάκι. Με το ίδιο υλικό. Μπορεί να γίνει ακόμα και τελειωμένο να είναι το σπίτι, να γίνει οποιαδήποτε διαμόρφωση, εσωτερική ή εξωτερική της τοιχοποίησης, να αλλάξετε πόρτες, παράθυρα, παραδείγματος χάρη, χωρίς κανένα πρόβλημα, στατικό στο σπίτι. Παρόλο που το ρίξαμε στο νερό, και επέπλε, μέσα είναι στεγνό, που σημαίνει δεν περνάει υγρασία εσωτερικά. Λοιπόν, δεύτερον, μπορεί να γίνει, σας είπα πάλι, οποιαδήποτε διαμόρφωση. Το πιο σημαντικό για την Ελλάδα μας. Θα σας αποδείξω ότι δεν καταλαβαίνει τίποτα μέχρι 1500 βαθμοί που βγάζει το οξυγόνο που κόβουμε σίδερα, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Σε 8 εκατοστά τοιχοποίηση.
Δείξτε εδώ πέρα πόσο έχει θερμάδια. Είναι όπως ξεκίνησα. Είναι κρύο από πίσω. Δεν περνάει τίποτα. Μπράβο. Αυτά είχα να πω. Δείξε λίγο, παλικάρι μου, τον τρόπο κατασκευής εδώ πέρα. Τα ηλεκτρολογικά, έλα λίγο μέσα. Τα ηλεκτρολογικά και τα υδραυλικά γίνονται όπως γίνονται τα συμβατικά. Σκάβονται οι τοιχοποιήσεις και περνιούνται όλα, μπρίζες, πίνακες, όλα μέσα στην τοιχοποιία μας. Εδώ πέφτει η προετοιμασία στο τέλος και το πλακάκι. Ωραία. Αυτά είχα να σας πω. Εν ολίγης, μπορεί να ξανακάνουμε και κάποιο άλλο βίντεο όταν παραδίνουμε το σπίτι που θα είναι τελειωμένο, πλήρες. Αυτά από μένα. Καλή σας μέρα.